Ναι, ναι. Η ομορφιά είναι μέσα μας. Αλλά ένα ωραίο κραγιόν δεν κάνει τα χαμόγελά μας λίγο καλύτερα? Α, και μια κρέμα ημέρας. Και ένα καλό make-up. Και μια μάσκαρα. Αλλά ποια από όλες? Είμαι η Μίνα Μπυράκου, βλέπετε Joy και σήμερα θα σας βάλουμε για ύπνο. Τι εννοούμε? Θα σας βοηθήσουμε να κοιμάστε λίγο παραπάνω το πρωί, μειώνοντας το μακιγιάζ, το βασικό που κάνουμε για να πάμε στο γραφείο, να πεταχτούμε στη δουλειά, που δεν είναι κάτι έντονο. Έχουμε βρει τους τρόπους. Το νούμερο ένα. Θέλετε να βάλετε ενυδατική κρέμα, λίγο make-up, κάποιες και αντιγυραντικό ωρό. Οι καινούριες κρέμες, οι CC Creams, είναι στην ουσία περιποίηση μαζί με ελαφρά κάλυψη. Το καλό με τις κρέμες αυτές είναι ότι απορροφώνται άμεσα και με μία κίνηση τα έχετε βάλει όλα αυτά. Δεν περιμένετε να στεγνώσει το ένα, να βάλετε το άλλο και το καθεξής. Μόνο αυτό σας μειώνει κατά 1/3 το χρόνο. Έπειτα, τι χρησιμοποιείτε? Ένα μόνο κονσίλερ, κατά προτίμηση, σε ρευστή υφή και με σφουγγαράκι. Με αυτό βάζετε και σε μαύρους κύκλους και σε τυχόν σπυράκι, ας πούμε, που μπορεί να έχετε πετάξει. Επόμενη κίνηση για άμεσα βλέμμα που ξυπνάει. Μάσκαρα. Γρήγορη και απλή κίνηση μόνο στις πάνω βλεφαρίδες. Για να μην πασαλευτείτε, ένα τρίκ. Θα κάνετε αυτή την κίνηση, όχι αυτή που κάνουμε συνήθως. Θα κάνετε ζιγζάκ. Έτσι δεν λερώνεστε και βάφονται όλες τις βλεφαρίδες και ξεχωρίζουν αμέσως. Τελική κίνηση πριν φύγετε από το σπίτι. Γρήγορη. Αντί να βάλετε και ρούζ και πούδρες και τα πάντα, και αφού έχετε χρησιμοποιήσει αυτό που είναι πολλαπλή κρέμα, παίρνετε μία τερακότα και πολύ γρήγορα βάζετε όπως σας πιάνει ο ήλιος. Πολύ γρήγορα, όπως το κάνω εγώ αυτό. Ελάχιστη ποσότητα, ίσα να πάρετε λίγο χρώμα. Αφού τελειώσετε και με αυτό, μπαίνετε στο αυτοκίνητο και έχετε ένα lip balm για περιποίηση, το οποίο έχει ελάχιστο χρώμα και την ώρα που οδηγείτε το κάνετε, ούτε πασαλίβεστε, ούτε τίποτα. Με αυτά που σας λέω, έχετε κερδίσει και 20 λεπτά παραπάνω ύπνου. Δεν είναι αυτό σημαντικό? Για περισσότερες συμβουλές και για περισσότερα tips ομορφιάς, www.joytv.gr.